Εδώ μένουμε, σε μια μικρή κομμόπολη που ονομάζεται Καπανδρίτη και βρίσκεται ανατολικά της Αττικής. Όνειρο φαντασίας που όμως έλειωσαν στις πρώτες τις βροχές. Αυτοί είμαστε εμείς, μαθητές στο Γυμνάσιο Καπανδριτίου. Σαν ανθρώπων ιστορίες, σαν οπτασίες που χάθηκαν μες στο χθες. Ώρα για προσευχή. Αρχίζουν μέσα σου αν θες οι πιο μεγάλες διαδρομές. Αρχίζουν μέσα σου αν θες. Αυτό είναι το γυμνάσιό μας. Μόλις το σχολείο τελειώσει, ανεβαίνουμε πάνω στη στάση ώστε να πάρουμε τα λεωφορεία. Για να μην αργήσουμε, αρχίζουμε να τρέχουμε. Όλοι δεν γυρίζουμε τον ίδιο τρόπο σπίτι. Άλλοι πάνε περπατώντας και άλλοι παίρνοντας το σχολικό λεωφορείο. Το γυμνάσιό μας δεν φιλοξενεί μόνο παιδιά που μένουν στο Καπανδρίτη, αλλά και παιδιά από άλλες κοινότητες, Βαρνάβα, Πολυδενδρίου και Φιδνών. Πάντα περνάμε καλά στα πούλμαν, άλλοτε μιλώντας με τους φίλους μας και άλλοτε τραγουδώντας. Που υπεκύψαν σε όρους να είναι για πάντα ταξιδιώτες στη σιωπή. Αρχίζουν μέσα σου αν θες οι πιο μεγάλες διαδρομές. Αρχίζουν μέσα σου αν θες οι πιο μεγάλες διαδρομές. Σ' αρέσει να δειλιάζεις κι ό,τι αγαπάς χαρίζεις και πάλι χάνεσαι παντού. Άλλωστε τι είναι η ζωή, γεμάτη διαδρομές.